Λοιπόν, και γυρίσαμε παρέα με τον Αλέξανδρο Παντελιά από τα Κίτρινα Ποδήλατα. Καλησπέρα, Αλέξανδρε. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Εμείς ευχαριστούμε. Έτσι, μετά από πρόβα, έτσι. Μετά από πρόβα, πολύ ωρη, όπου εμάς μην νομίζεις είναι η αγάπη μας η πρόβα. Δεν είναι δηλαδή εργασία και χαρά που λέμε. Ακριβώς. Πάμε να ξεκινήσουμε, μιας και λέμε για την πρόβα, από τις παραστάσεις που ξεκινάνε το Σάββατο, έτσι, και κάθε Σάββατο στο Σταυρό του Νότου. Σάββατο λοιπόν 26 Νοεμβρίου ξεκινάμε στο κλαμπ του Σταυρού του Νότου. Ωραία. Και κάθε Σάββατο. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο το έχουμε επιμεληθεί με τον αδερφό μου και θα έχει με λίγο διαφορετική ματιά και δικά μας κομμάτια. Θα περιέχει κομμάτια από τις τελευταίες κινήσεις τις δισκογραφικές που κάναμε, την τριλογία, το acoustic, το electro και το orchestra. Θα έχει διασκευές που αγαπούμε πολύ και καιρό θέλαμε να τις συμπεριλάβουμε στο πρόγραμμα. Και θα έχει και κάποιες ενορχιστρωτικές εκπλήξεις. Γιατί συνήθως εμείς εμφανιζόμασταν με τον Γιώργο Τωράλη στα τύμπανα και τον Άκη τον Αμπράζη στον μπάσο, αλλά θα μας πλησιώσουν στη φωνή και στα πλήχτρα και στο πιάνο η Μισέλη Παρασκευοπούλου και ο Αλέξανδρος ο Ζουγανέλης στα πνευστά και στα φωνητικά. Τέλεια. Οπότε είναι λίγο μεγαλύτερη παρέα μας φέτος. Μια χαρά. Διασκευές όπως, επειδή ξέρεις τώρα μου έκανε λίγο να μάθω κάτι. Θα τιμήσουμε συνθέτες που αγαπούμε πολύ και που έχουμε συνεργαστεί και όπως είναι ο Θάνος ο Μικρούτσικος, ο Λαβρέτης ο Μαχαιρίτσας. Θα παίξουμε τραγούδια όπως, μάλλον δεν θα πω τραγούδια, θα πω συνθέτες. Εντάξει. Θα παίξουμε Μίκη Θεοδωράκη, που έχουμε διασκευάσει κιόλας στο τελευταίο άλμπουμ. Θα παίξουμε Μαρκόπουλο, θα παίξουμε Αδερφούς Κατσιμίχα, θα παίξουμε Ορφέα Περίδη. Αλλά τραγούδια τα οποία τα τολμήσαμε μετά από αρκετό καιρό, δεν τα είχαμε εμφανίσει ζωντανά. Κατάλαβα. Ο τίτλος «Να σε δω να γελάς» της παράστασης είναι λίγο επειδή μας λείπει και το γέλιο το τελευταίο διάστημα, τα τελευταία χρόνια. Ο τίτλος πρώτα απ' όλα έρχεται από τις επιτυχημένες εμφανίσεις της περσινής σεζόν. Περάσαμε πολύ όμορφα στο Σταυρό και θέλουμε να επαναλάβουμε αυτό το κύκλο εμφανίσεων. Το «Να σε δω να γελάς» έρχεται και από μια γενική φιλοσοφία που έχουμε σαν group. Το να έχουμε μια ανάταση και μια θετική ενέργεια όταν είμαστε πάνω στη σκηνή και όταν επικοινωνούμε με όσους έχουν έρθει να μας δουν. Και είναι και μια γενικότερη ματιά δική μας και στη δισκογραφία αλλά και στον τρόπο που πορευόμαστε. Να έχουμε ψηλά το κεφάλι, χαμόγελο και να αντιμετωπίσουμε τις δύσκολες καταστάσεις. Ροκ είναι να γελάς με όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω σου, να χαμογελάς και να έχεις θετική σκέψη. Ισχύει. Μιας και λέμε για live, θέλω να θυμηθείς έτσι μια στιγμή που έχει γίνει κάτι σε ένα live και σου έχει μείνει έτσι μέχρι σήμερα. Με πιάνεις απροετοίμαστο τώρα. Ό,τι σου έρθει μυαλό. Θα σου περιγράψω μια στιγμή που έχει μείνει στο μυαλό μου ανεξίτηλα χαραγμένη και είναι η στιγμή, η πρώτη συναυλία μεγάλη που είχαμε κάνει το 2001 στη Λίμνη Πλαστήρα μαζί με τους... παίζαμε την ίδια μέρα με τους Αδερφούς Κατσιμίχα τότε, που να ξέρουμε ότι μετά από πάρα πολύ καιρό θα συνεργαστούμε κιόλας και επί σκηνής και δισκογραφικά. Πού να τα φανταστούμε αυτά τότε. Και θυμάμαι πάρα πολύ έντονα την πρώτη μεγάλη συναυλία. Με πολύ κόσμο, με μεγάλο stage. Είναι κάποιες στιγμές που ξέρεις δεν τις ξεχνάς ποτέ. Σίγουρα. Τότε που ξεκινάγατε, ρε παιδί μου, φανταζόσουν αυτό που είπες, αυτή την πορεία που θα είχατε μετά και τις συνεργασίες? Όχι. Το είχατε καθόλου στο μυαλό σας δηλαδή? Εμείς είχαμε αντιμετωπίσει με πολύ συνέπεια και αγάπη τη μουσική που κάναμε από όταν κάναμε διασκευές και δεν ήμασταν καν στη δισκογραφία. Εμείς παίζαμε 3 χρόνια πολύ πριν τη δισκογραφήσουμε.
πάντα είχαμε επαγγελματική νοοτροπία και αγαπούσαμε πολύ αυτό που κάναμε. Μέσα στην αγάπη, λοιπόν, είχαμε πάντα σαν διασκευές στις ζωντανές μας εμφανίσεις, διασκευές από συνθέτες και ανθρώπους που αγαπούμε πολύ. Είμαστε τύποι της ιστορίας. Θέλουμε να ψάχνουμε τη δισκογραφία, να δούμε τι έχει αφήσει ο άλλος. Ναι. Αυτά που μας αρέσουν να τα οικειοποιηθούμε και να τα πάμε παρακάτω. Και αναζητήσαμε στην πορεία μας συνεργασίες που δεν ήταν τερτύπια των δισκογραφικών εταιριών. Δεν ήταν δηλαδή κινήσεις προσχεδιασμένες. Ναι. Εμείς συναντήσαμε τους συνθέτες και τους ζητήσαμε να συνεργαστούμε σε πολλά δισκογραφικά εγχειρήματα δικά μας και ενίοτε είχαμε και προτάσεις για να εμφανιστούμε ζωντανά επί σκηνής με ανθρώπους που αγαπούσαμε πολύ και που ήταν για μας πολύ σημαντικά πρόσωπα μουσικά. Δηλαδή το τηλέφωνο από το Λαβρέντι το Μαχαιρίτσα, η συνεργασία με τον Ορφέα τον Περίδη και όλους θα ξεχάσω, τον Τάνια Σανακλείδου, η Δήμητρα Γαλάνη, ο Διονύσης ο Τσακνής, ήταν άνθρωποι οι οποίοι ήταν μέσα μας πολύ ψηλά μουσικά και ήταν πολύ σημαντικό το ότι συνεργαστήκαμε μαζί τους. Δεν το φανταζόμασταν, αλλά επειδή αγαπάμε αυτό που κάνουμε, τελικά δεν ήταν τυχαίο ότι συνεργαστήκαμε μαζί. Έχουμε δουλέψει πολύ και το ότι μας βάλαν στην οικογένειά τους και μας αγκαλιάσαν ήταν κάτι πολύ σημαντικό για μας. Σίγουρα. Παραπάνω λοιπόν από 20 χρόνια στην δισκογραφία, εσύ προτιμάς τη μουσική όπως είναι σήμερα ή όπως ήταν τότε? Την προτιμάω όπως ήταν τότε, χωρίς βέβαια να είμαι απεσιόδοξος. Σήμερα νιώθω μια δυσκολία, όχι τόσο για τη δική μας την μπάντα, για το δικό μας το συγκρότημα. Αισθάνομαι μια δυσκολία για τους νέους καλλιτέχνες, για το πώς θα δημοσιοποιήσουν τη μουσική τους, για το πώς πώς θα φτάσει η μουσική τους στο ευρύτερο κοινό. Γιατί με τα social media και με τις πλατφόρμες υπάρχει μια αποδιοργάνωση και μια υπερπληροφόρηση. Και ένας χαμός, έτσι. Ένας χαμός, πραγματικά η μουσική η οποία ανεβαίνει ανά λεπτό, δεν ξέρω πώς να το μετρήσουμε, είναι πάρα πολλά τραγούδια τη μέρα. Ναι, ακριβώς. Είναι και πιο εύκολος ο δρόμος στο να δισκογραφήσεις. Δηλαδή μπορείς και μέσα στο δωμάτιό σου να φτιάξεις κάτι και αυτό να ανέβει. Δεν σημαίνει ότι αυτό δεν θα έχει αξία, απλά περιγράφω το πόσο μεγάλος είναι ο όγκος των τραγουδιών και της μουσικής που δημοσιοποιείται. Είναι αυτό που λες, δηλαδή κάθε ώρα, ανεβαίνει και ένα τραγούδι, ναι, ακριβώς. Ναι. Ίσως, αν και πάλι είχαμε μουσική βιομηχανία, ίσως έτσι πιο παλιά με το φίλτρο της εταιρείας και των μουσικών παραγωγών και το ότι έπρεπε να έχεις μια... μια μεγαλύτερη επιμονή στο να σε ακούσει κάποιος, για να πάει ένα demo σε μια εταιρεία, για να σε δεχτούν, για να μπεις στην οικογένεια μιας μεγαλύτερης. Πάλι ήταν βιομηχανία, αλλά ίσως έτσι υπήρχε ένα ξεσκαρτάρισμα και ένα φίλτρο το οποίο κράταγε κάποια πράγματα. Ναι, υπήρχαν συγκεκριμένα βήματα για να ακολουθήσεις μια πορεία. Ναι. Πάλι υπήρχαν τα υπέρ και τα κατά. Σήμερα απλά νιώθω ότι τα νέα τα παιδιά έχουν αποδιοργανωθεί και έχουν πολλές δυσκολίες. Οι νέοι συνθέτες, οι νέοι τραγουδιστές, οι νέοι μουσικοί. Πιστεύω όμως ότι είμαστε σε μια μεταβατική περίοδο και ότι θα βρεθεί άκρη με αυτό. Άρα δεν ρωτάω καν κατά πόσο είναι δύσκολο να είσαι μουσικός σήμερα στην Ελλάδα, έτσι, αυτή την περίοδο. Είναι δύσκολο. Είναι πολύ δύσκολο γιατί ακριβώς δεν υπάρχει ο δρόμος στο να διαφημίσεις, ας πούμε, και να φτάσεις στο κοινό αυτό που θέλεις να πεις. Επομένως, είναι ακόμα πιο δύσκολο να έρθουν στο live. Και λόγω της κατάστασης, έτσι, με την ακρίβεια και με τα οικονομικά και όλα αυτά, πλέον ο κόσμος δεν βγαίνει όπως παλιότερα, δηλαδή επιλέγει που θα πάει. Ακριβώς. Είναι πιο επιλεκτικός και σίγουρα υπάρχουν και σήμερα τα θετικά.
Δηλαδή το ότι μπορείς εύκολα να έχεις πρόσβαση σε όλη αυτή την πληροφορία είναι κάτι θετικό. Αλλά όπως έχει γίνει η ζωή μας, η επιβίωση, ιδίως στην Ελλάδα που βλέπεις ότι όλοι είμαστε σε τρελούς ρυθμούς, και που το να ψάξεις κάτι θα σου πάρει χρόνο, εκεί πέρα υπάρχει στον αντίποδα λοιπόν το αρνητικό, το ότι όντως οι τέχνες, ας πούμε, αυτή τη στιγμή έχουν πρόβλημα για το ποιος θα ξεκουνηθεί, ποιος θα επιλέξει, σε ποια θέατρα θα πάει, σε ποιες μουσικές σκηνές. Αυτό λοιπόν είναι της περίοδου μια δυσκολία, η οποία ελπίζω ότι θα ξεπεραστεί. Το ευχόμαστε όλοι. Θέλω να σε πάω στο τραγούδι το «Θα πάρω φόρα». Ναι. Πιστεύεις τώρα ότι είναι ακόμα πιο επίκαιρο από τότε που το γράψατε? Το «Θα πάρω φόρα», που είναι ένα στίχος του αδερφού μου, βασίζεται σε μια σκέψη που έχει ένας τύπος ο οποίος έχει πιεστεί πάρα πολύ και φαντάζεται ότι κάποια στιγμή αυτό που λέμε θα τα πάρει στο κρανίο και ότι δεν θα τον σταματάει τίποτα. Ναι. Είναι ένα κοινωνικοπολιτικό στίχος ο οποίος απέδειξε ότι είναι διαχρονικός. Παρ' όλα αυτά τώρα είμαστε στη φάση που γράφουμε πάλι και που θέλουμε να δούμε νέα πράγματα. Το «Θα πάρω φόρα» γράφτηκε όταν βλέπαμε τους φίλους μας με πολλά βιογραφικά να κρύβουν κάποια από αυτά για να βρουν μια δουλειά την επόμενη μέρα. Ακριβώς, να κρύβουν, όπως το πες. Τώρα είμαστε σε μια εποχή που έχουν πέσει οι μάσκες, δεν σκεφτόμαστε καν αν αυτά συμβαίνουν, είναι το προφανές αυτό. Και πιστεύουμε ότι πρέπει να σπαταλήσουμε την ενέργειά μας στο να διατηρήσουμε την ψυχολογία μας, την ψυχραιμία μας και να αντιμετωπίσουμε την κατάσταση τη νέα, η οποία, ξέρεις, θέλει άλλα μέτρα αντιμετώπισης. Ναι. Χρειάζεται λοιπόν ψυχολογία. Το «Να σε δω να γελάς» είναι πιο επίκαιρο, αν με ρωτάς. Το οποίο γράφτηκε το 2002 και μας λέγανε τι δουλειά έχει μια ροκ μπάντα να τραγουδάει «Να σε δω να γελάς». Το πιο ροκ πράγμα στη σήμερα ημέρα είναι να είσαι χαρούμενος με όλα αυτά που συμβαίνουν. Κι όμως, ναι. Γενικά πιστεύεις ότι οι ροκ καλλιτέχνες θα μπορούσαν έτσι να γράψουν πιο πολιτικοποιημένα τραγούδια για αυτά τα 3 χρόνια κυρίως? Γενικά δεν είμαστε και τύποι της ταμπέλας. Ροκ, έντεχνος, το πιο εναλλακτικό. Πιο ανατρεπτικό, αυτή είναι η σωστή λέξη. Ο καλλιτέχνης υποτίθεται ότι γράφει και αφουγκράζεται και μοιράζεται όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω του. Είμαστε σε μια εποχή η οποία είναι ύπουλη με όλα αυτά που συμβαίνουν, γιατί υπάρχει αυτή η παραπληροφόρηση και η υπερπληροφόρηση από τα media, η οποία είναι μεγαλύτερη από ποτέ, μεγαλύτερη και από την τηλεόραση που είχαμε παλιά. Σωστό. Υπάρχουν πολιτικές κινήσεις, υπάρχουν κοινωνικές κινήσεις οι οποίες επηρεάζουν όχι πια μια γειτονιά αλλά ολόκληρο τον πλανήτη. Οι δυσκολίες λοιπόν και η κοινωνική κατάσταση και η πολιτική του 2022 είναι πολύ διαφορετική από το 2000 και οι καλλιτέχνες οι οποίοι έχουν αυτό που λέμε τη διαφορετική ματιά, που μπορούν να καταλάβουν και να νιώσουν την τάση της εποχής και την αλλαγή από πολύ νωρίς, πρέπει να πράξουν και να δουλέψουν και να μας αφήσουν τραγούδια και δημιουργήματα που θα μας κάνουν να πορευόμαστε με ενέργεια και με σωστό γνώμονα. Ωραία.
θα αλλάζατε κάτι, αν μπορούσατε, στη μουσική σας πορεία μέχρι τώρα? Εγώ κάθε τις και λίγο κάτι θέλω να αλλάξω. Αλλά και εγώ και ο αδερφός μου, είμαι σίγουρος. Αλλά επειδή όλα αυτά γεννηθήκανε και δημιουργηθήκανε βήμα-βήμα με μια πολύ έτσι αγνή σκέψη και με ένα αγνό κίνητρο που είναι η αγάπη μας για τη μουσική. Όλη μας η ζωή είναι η μουσική και υπηρετούμε τη μουσική. Τελικά δεν θα πρέπει να αλλάξει τίποτα. Έτσι όπως το βλέπουμε δηλαδή την πορεία μας, τα λάθη μας και οι κινήσεις οι οποίες μπορεί να τις αλλάζαμε τώρα που είμαστε πιο έμπειροι, σε εισαγωγικά. Ναι. Δεν πρέπει να αλλάξουν. Είναι αυτές που έπρεπε να είναι. Ξέρεις, όταν τα κίνητρά σου είναι αγνά, δεν πειράζει και ένα λάθος. Ναι. Ποτέ δεν κάναμε μουσική γιατί αυτό μας γέμιζε. Μελετούσαμε και μελετάμε ακόμα και προσπαθούμε να προτείνουμε πράγματα. Αυτή είναι. Δηλαδή, αν μετά από χρόνια γυρίσουμε πίσω και κοιτάξουμε και τελικά νιώσουμε ότι κάτι έχουμε αφήσει για την ελληνική δισκογραφία, θα είμαστε πολύ ικανοποιημένοι. Τώρα σε όλη αυτή την πορεία βλέπουμε τα λάθη μας, σίγουρα κάτι θέλουμε να αλλάξουμε, όλο και κάτι μπαίνει στο μυαλό μας και σκαρφιζόμαστε και το δουλεύουμε για την επόμενη περίοδο, αλλά τελικά η ιστορία πρέπει να μείνει έτσι. Άρα, επόμενα σχέδια τι ετοιμάζουν να κοιτάμε από ποδήλατα? Τώρα έχουμε δώσει το βάρος μας όλο στις εμφανίσεις αυτές. Είναι πολύ σημαντικές και για την ψυχολογία μας. Σωστό. Ετοιμάζουμε αυτά τα live από το καλοκαίρι. Έχουν μπει κάτω τα προγράμματα και τα κομμάτια. Και επειδή η τελευταία δισκογραφική κίνηση ήταν το 2019, την οποία την βρήκε ο COVID μετά δυστυχώς, ήταν από την τριλογία μας το Electro Project. Τώρα έχουμε ξεκινήσει εδώ και αρκετό καιρό και τακτοποιούμε το υλικό μας για μια επόμενη δισκογραφική κίνηση, για νέα τραγούδια. Τώρα δεν θα σου δώσω υπόσχεση για το πότε θα είναι αυτό, γιατί τελικά, ξέρεις, όσο περνάει ο καιρός, τόσο περισσότερο επιλεκτικός είσαι και... Ξέρεις τι, και με όσους μουσικούς μιλάω, πάντα όταν μου λένε συγκεκριμένες ημερομηνίες, ποτέ δεν έχουν πέσει μέσα, έτσι. Ναι, και επειδή δεν πρόκειται να πέσω ούτε εγώ. Οπότε δεν σε ρωτάω καν. Όταν. Είμαστε στη συλλογή και είμαστε σε μια πολύ όμορφη φάση. Νιώθουμε ότι όλο αυτό που περάσαμε με τον εγκλισμό και η μελέτη που έχουμε κάνει τα τελευταία χρόνια και όλα αυτά που έχουμε αφουγκραστεί θα έρθουν με έναν ωραίο τρόπο να μας βάλουν στο στούντιο να δημιουργήσουμε και να εκφραστούμε. Οπότε είμαστε σε καλή φάση, θεωρούμε. Εκείνη την περίοδο γράψατε τραγούδια ή υπήρχαν από πιο πριν? Είναι κομμάτια και από πριν από την καραντίνα. Δηλαδή, εμείς γράφουμε συνέχεια. Απλά μετά το Electro, ας πούμε, που είχε βγει, υποτίθεται ότι ό,τι γράφεται ξεσμένει στο σιρτάρι για να επανεξεταστεί και όλη αυτή η περίοδος λοιπόν είναι γεμάτη στίχους και μουσικές, οι οποίες τώρα έχουν αρχίσει και φαίνεται ότι δημιουργούν μια ενότητα που κάποια στιγμή θα τη μοιραστούμε. Ωραία. Θέλω να σε ρωτήσω, έτσι να μου πεις, μια ιστορία πίσω από ένα τραγούδι σου. Τραγούδι σας. Πίσω από ένα τραγούδι. Στο «Μη μ' αγγίζεις», ας πούμε, είχα μια μουσική, την είχα ηχογραφήσει εγώ, τότε σε πιο πρωτόγωνα μέσα, όχι όπως είμαστε τώρα στους υπολογιστές κτλ. Την οποία την ώρα που συνάντησα τον Γιώργο για να του δείξω, ας πούμε, τη μουσική αυτή, αυτός μου έφερε ένα στίχο, ο οποίος ήταν γραμμένος. Δηλαδή ο Γιώργος είχε κάνει μόνο το στίχο, εγώ είχα κάνει μόνο τη μουσική. Αλλά ήταν όλα τελειωμένα. Δηλαδή ο στίχος είχε τις συγκεκριμένες γραμμές, η μουσική είχε τα συγκεκριμένα μέτρα και το ένα μπήκε ακριβώς πάνω στο άλλο. Δεν αλλάξαμε τίποτα. Και έκατσε κατευθείαν. Ναι, και ήταν πολύ ωραία στιγμή. Το θυμάμαι, παιδί μου, ότι αβίαστα, μου λέει, εντάξει, δεν αλλάζουμε τίποτα.
Αυτό είναι. Γενικά στα τραγούδια σας πρώτα έρχεται η μουσική ή ο στίχος? Υπάρχουν διάφορα. Δηλαδή πολλές φορές σου έχει κολλήσει ένα μουσικό θέμα. Το ρυθμικό του και η μελωδία του. Έτσι, ας πούμε, γεννήθηκε ένα τραγούδι που έχουμε κάνει συνεργασία με τη Δήμητρα Γαλάνη, το Ξένη Ακτή. Αυτό ήταν ένα μουσικό θέμα για μια κινηματογραφική ταινία, το οποίο μάλλον μας είχε καρφωθεί μετά και πάνω σε αυτό έγραψε στίχους ο αδερφός μου. Υπήρχε, ας πούμε, η άλλη λογική του ότι πρώτα υπήρχε ένα στίχος, όπως ένα κομμάτι που λέγεται «Χρόνος», που μου είχε δώσει ο Γιώργος στο στίχο και είχα κάνει εγώ τη μουσική. Υπάρχουν άλλα τα οποία γίνονται παράλληλα. Δηλαδή, πολλές φορές ένας πολύ καλός στίχος οδηγεί τη μουσική να έχει μια τέτοια εξέλιξη που να μπορέσει να τον στηρίξει. Οπότε, μια αρχική μουσική, ας πούμε, για αυτό το στίχο μπορεί να δουλευτεί μέσα στον χρόνο και τελικά να γίνει κάτι άλλο. Από αυτό που ξεκίνησε. Οπότε δεν υπάρχει συγκεκριμένος τρόπος. Σίγουρα εμείς έχουμε μάθει να αναζητούμε ο ένας το φίλτρο του άλλου. Οπότε δεν υπάρχει αμιγώς δικό μου τραγούδι ή του αδερφού μου. Σίγουρα δηλαδή ο ένας ζητάει τη γνώμη του άλλου, αλλά και την αλλαγή σε κάποια σημεία, ώστε να επικυρωθεί αυτό και τελικά να πάμε για ηχογράφηση. Ναι, κατάλαβα. Πάμε πάλι να μας θυμίσεις λίγο τις εμφανίσεις στο Σταυρό του Νότου από αυτό το Σάββατο. Από αυτό το Σάββατο, 26 Νοεμβρίου, ναι. Και κάθε Σάββατο θα είμαστε στο κλαμπ του Σταυρού του Νότου με την παράσταση «Να σε δω να γελάς 2», με τραγούδια από τη δισκογραφία μας, με διασκευές που έχουμε ετοιμάσει με ιδιαίτερο τρόπο και περιμένουμε να γίνει αυτό που έγινε και πέρσι, δηλαδή να γίνουμε να τραγουδήσουμε, να φύγουμε από τη μουσική σκηνή αυτή με ανάταση ψυχής και με κουράγιο για την επόμενη μέρα. Που το έχει και ανάγκη ο κόσμος αυτό, έτσι. Και το έχουμε και εμείς. Απλά έχουμε βρει έναν τρόπο να μοιραζόμαστε και τα τραγούδια, αλλά και αυτές τις θετικές σκέψεις, που εντάξει, έχει γεμίσει όλη μας τη ζωή. Δηλαδή, σου λέω, ετοιμάζουμε αυτό το πρόγραμμα τώρα μήνες. Ναι, το καλοκαίρι. Ναι. Λοιπόν, μια τελευταία ερώτηση. Είμαι όλος αυτιά. Είσαι σε ένα λευκό τοίχο μπροστά και έχεις ένα σπρέι στο χέρι. Δεν σε βλέπει κανείς. Τι θα έγραφες? Κοίτα, δεν θα έγραφα «Να σε δω να γελάς», γιατί το είδα γραμμένο τις προάλλες. Σε τοίχο. Οπότε πρέπει να βρω να βρεις κάτι γράψω άλλο. κάτι άλλο. Και επίσης δεν θα έγραφα «Να σε δω να γελάς», γιατί είναι δικό μας και μετά θα θεωρούμε ένα ψωνάρα. Οπότε θα πρέπει να βρω κάποιο μότο από έναν καλλιτέχνη ναι. που με εκφράζει και τώρα έχω κολλήσει όμως, τα γραπτά μένουν. Ναι. Σίγουρα θα ήταν κάτι που θα είχε να κάνει με την ειρήνη στον πλανήτη αυτόν. Σίγουρα θα ήταν κάτι το οποίο θα είχε να κάνει με την ψυχολογία μας και με το πώς πρέπει να αντιμετωπίζουμε τους σημερινούς ρυθμούς και αυτή την παγκόσμια τρέλα που μας περιβάλλει. Ακριβώς. Και μιας τώρα και που είπες για άλλο καλλιτέχνη, μου έφερες τη μέλο, υπάρχει κάποιο τραγούδι που το ζήλεψες με την καλή έννοια άλλου καλλιτέχνη που θέλεις να το έχεις γράψει? Δηλαδή να ξέρεις να πεις, αυτό ρε παιδί μου θα μπορούσα να το γράψει κι εγώ. Πάρα πολλά. Και μετά μπαίνεις και στο τρίπλες, άραγε εγώ θα μπορούσα να το έχω γράψει αυτό? Μάλλον όχι. Οι ερωτήσεις αυτές, δηλαδή τώρα δεν μου έρχονται τόσα πολλά στο μυαλό. Ναι. Και εμένα μου δημιουργούν και την ανάγκη να γράψω. Δηλαδή ένα τραγούδι το οποίο είναι τόσο άρτιο σε μουσική και σε στίχο και μπαίνει τόσο μέσα σου, γιατί εμένα με ενθουσιάζει πάρα πολύ κάτι που μπαίνει μέσα μου και κατευθείαν θέλω να το παίξω στην κιθάρα και
λέω ξέρεις πόσο άρτιο είναι και πόσο όμορφα φτιαγμένο. Αυτό μετά με κάνει να θέλω να γράψω κιόλας. Ναι. Εμείς, αν και είμαστε παιδιά του οδείου και οι δύο, έχουμε διαβάσει πάρα πολύ. Όσες φορές γράψαμε κομμάτια, γράψαμε επειδή η δισκογραφία είχε τέτοιους ανθρώπους που είπες πριν. Ναι. Που ζηλέψαμε τα κομμάτια τους, που τα μελετήσαμε, που ξέρεις, θελήσαμε να κάνουμε και εμείς κάτι τέτοιο. Είναι σημαντικό να ψάχνουμε και να βρίσκουμε ακριβώς ποιος μιλάει μέσα μας. Δηλαδή με ένα τραγούδι το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ, ας πούμε, και το ζηλεύω, είναι αυτό που έχει τραγουδήσει η Αρλέτα, που είναι σε στίχους της Μαριανίνας Κριεζή, το τραγούδι της Έρημου. Ναι. Αυτό είναι ένα κομμάτι το οποίο τρελαίνομαι γι' αυτό. Θυμάμαι ότι τότε όταν το είχα πρωτακούσει είχε λιώσει η κασέτα μου. Τώρα πρόδωσα και την ηλικία μου. Η κασέτα μου. Έλειωσε η κασέτα. Αυτά τα τραγούδια δεν είναι μόνο μια κατάθεση δημιουργίας και ψυχαγωγίας για όλους μας, αλλά για τους καλλιτέχνες της χώρας αυτής είναι κίνητρο, ξέρεις, είναι έμπνευση. Ναι. Ακριβώς. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Εύχομαι θα τα πούμε στο Σταυρό του Νόντου. Ακριβώς. Περιμένουμε. Εννοείται. Και εύχομαι να πάνε όλα καλά και να γελάμε όλοι αυτό. Να μας βλέπετε να γελάμε. Και εμείς και εσείς. Ελπίζουμε πολύ σε αυτό. Να είμαστε καλά όλοι. Να είμαστε καλά. Πάμε.